λέει το Γιωρίκα. Γιωρίκα λέει. Ένα άλλο που παίρνει το κρασί. Πάντα λέει 7 κάθε μέρα λέει λαγκεύσει. Αλλά το ίδιο πράγμα, ρουτίνα. Στο σπίτι τα πέσω κρεβάτι, στο σπίτι, το ίδιο στάση. Λέει και αυτό να φτάμε. Λέει πάμε λέει ο Ξούκες λέει σαν δέντρα κάπου ξέρω εγώ. Να φτάμε εξοχικό. Τη δουλειά σε εξοχή. Λέει πάμε. Ελάσκοντα με το αυτοκίνητο ήβρα έναν μπάρκο γαλών συχνή ασα δέντρα. Εκατήπανε πήγαν ανάμεσα στα δέντρα, ερχήνεσαν, χαϊδεύκονταν, εξεντήγανε τελείω τσάτσαλοι. Έρθε ο χωροφύλακας, πιάνες. Λέει τι είναι αυτά, λέει αυτά λέει, δεν επιτρέπονται εδώ στον πάρκο. Λέει ο Γιωρίκας, καλά λέει δεν θα φτάμε, λέει στο σπίτι λέει βαρέθαμε. Λέει απληρώνεται πρόστιμο. Έκοψε ένα πρόστιμο, λέει το Γιωρίκα 30 ευρώ το πρόστιμο. Και 60 τη ημέρα σε 90 ευρώ θα πληρώνεις. Λέει καλά έχω 30 τη ημέρα γιατί 90. Απ' το γεωψέα να καλά και πλήρω.